Είμαστε στο εργοστάσιο της σοκολάτας του. Ω ναι, αυτό ήταν το όνειρο της ζωής μου. Όλα είναι από σοκολάτα, κοίτα. Όλο το σπίτι είναι από σοκολάτα, οι σκάλες, οι πόρτες. Κοίτα. Βρήκα πώς να ξεφύγουμε από εδώ μέσα. Δεν ανοίγει η πόρτα με τίποτα. Μου χρειάζεται ένα άλλο σχέδιο. Κοίτα, ένα περίεργο σημάδι. Για να περάσεις πρέπει να ζυγίσεις έναν τόνο. Για να δοκιμάσουμε μαζί. Και οι δύο μας θα ζυγίσουμε πιο πολύ. Είμαστε πολύ αδυνατοί, η πόρτα δεν θα μας αφήσει να μπούμε. Έχω μια ιδέα. Μάλλον πρέπει να φάμε πάρα πολύ φαγητό. Ναι, πρέπει να φάμε πολύ γρήγορα και ακόμα πιο γρήγορα. Ναι, Νένση, κοίτα πόσο δυνατός έχω γίνει. Χρειάζομαι περισσότερη σοκολάτα. Ναι, λατρεύω αυτές τις καραμέλες. Και εγώ λατρεύω το συντριβάνι σοκολάτας με μαλτίζερς. Δεν μπορώ να φάω άλλο. Τι? Εντάξει, πρέπει να τα τελειώσω όλα μόνος μου. Δεν χωράει τίποτα άλλο μέσα μου. Γεια σου, φιλαράκι. Τώρα πρέπει να σε φάω. Μαμάκα μου, νιώθω πολύ άσχημα. Νομίζω ότι θα ξεράσω. Μα τι νόστιμο σοκολατάκι. Νάνση, όλα καλά? Πρέπει να φύγουμε από εδώ μέσα. Πόσο δύσκολο είναι να σηκωθείς. Τα πόδια που δεν με αντέχουνε. Πώς θα ξεφύγουμε τώρα από εδώ μέσα? Έλα, Νάνση. Πόσο δύσκολο μου είναι. Από την άλλη πλευρά αυτό είναι καλό. Τώρα θα ζυγίζουμε ένα τόνο και η πόρτα θα μας επιτρέψει να περάσουμε. Όχι. Πού πάτε, παιδιά? Δεν τελειώσαμε ακόμα. Άνοιξε την πόρτα να ξεφύγουμε γρήγορα. Πέφτω. Για όνομα της μαύρης σοκολάτας. Μα πώς κατάφεραν να δραπετεύσουνε? Καλά, είμαι καλά. Θα πέφτουμε για πολύ ακόμα. Επιτέλους. Είμαι καλά. Και το σώμα μου είναι όπως πριν. Ωραία. Αλλά πού είναι ο Οδυσσέας? Νομίζω ότι κόλλησα σε ένα τεράστιο κομμάτι τσίχλας. Νάνση, μπορείς να με βοηθήσεις? Τι θα έκανες χωρίς εμένα? Για να σκεφτώ. Υπάρχει ένας δείκτης εδώ. Μάλλον πρέπει να τρέξω προς αυτή την κατεύθυνση. Προς τα πάνω ή κάτι τέτοιο. Μα αυτό δεν γίνεται. Για περιμένετε. Υπάρχει τόση τσίχλα εδώ που μπορώ να την ενώσω έτσι ώστε να πετάξω μακριά από εδώ αντί να τρέξω. Και γι' αυτό πρέπει να φυσήξω μια τεράστια φούστα. Οδυσσέα, θέλω να ξέρεις ότι δεν θέλω να φάω καθόλου. Αλλά για εσένα είμαι ικανή να φάω όση τσίχλα χρειάζεται. Έλα, Νάνση, θα μπορέσεις. Πιστεύω σε σένα. Δεν τα παρατάω, αλλά δεν μπορώ με τίποτα να ξεκολλήσω από εδώ πέρα. Για περίμενε ένα λεπτάκι. Τώρα θα φουσκώσω τη φούσκα. Απλά δεν πρέπει να πετάξω από εδώ πέρα κι εγώ. Για κράτα, Οδυσσέα. Ευχαριστώ. Πιάσε το πόδι μου. Πετάω. Περίμενε με. Σε γράπωσα. Φύγαμε. Ναι, τα καταφέραμε. Όχι, ο Γουόγκα μας πυροβολεί ξανά και σκάει τα μπαλόνια μας. Παιδάκια, τι μου κάνετε? Τώρα θα το δείξουμε. Τι ωραία αστεράκια. Ναι, αυτό του χρειαζότανε. Πού είμαστε? Υπάρχουν τόσες πολλές νοστιμιές εδώ πέρα. Πολύ μαλλί της γριάς έχει εδώ πέρα. Έχει μία πόρτα, αλλά δεν μπορώ να την ανοίξω. Πάλι. Υποθέτω όμως ότι χρειαζόμαστε μία πάπια για να την ανοίξουμε. Αλλά πού να τη βρούμε? Οδυσσέα, εσύ τι νομίζεις? Μα πόσο νόστιμο είναι αυτό. Λυπάμαι, Νάνση. Τώρα θα σε βοηθήσω να την βρεις. Εδώ δεν υπάρχει καμία πάπια, αλλά έχει πολύ μαλλί της γριάς. Σίγουρα θα υπάρχει κάποια διέξοδος. Οδυσσέα, σταμάτη να τρως. Βοήθησέ με, σε παρακαλώ. Αυτό είναι φοβερό! Μετατράπηκε σε σοκολάτα! Άρα και η πάπια θα μπορούσε να είναι μέσα σε κάποιο μαλλί της γριάς. Αυτό είναι μπάρα σοκολάτας, αυτό επίσης. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε να ψάχνουμε. Το κύριο είναι να μην εγκαταλείψουμε την προσπάθεια. Συμφωνώ, πρέπει σίγουρα να είναι κάπου εδώ. Τι κακή τύχη! Άλλη δεν είναι η πάπια εδώ. Ναι, ποτέ δεν πίστευα ότι θα μπορούν να με στεναχωρήσουν οι σοκολάτες. Αυτό είναι πραγματικά εξωπραγματικό.
Βλέπω και άλλο μαλλί της γριάς. Και άλλο. Και εγώ. Τα ψάξαμε όλα. Έμεινε το τελευταίο. Σε παρακαλώ, ας είμαστε τυχεροί. Βλέπεις αυτό που βλέπω? Ναι, είναι η πάπια. Κοίτα, Οδυσσέα. Όχι. Γεια σας. Πρέπει να φύγουμε από εδώ πέρα. Γρήγορα, γρήγορα. Λαχάνιασα. Σας έπιασα. Όχι, σε παρακαλώ, μην μας πειράζεις. Ναι, τον χτύπησα. Και τώρα πρέπει να βάλουμε την πάπια μέσα σε αυτή τη χαράδρα. Και η πόρτα άνοιξε. Τρέχα, Οδυσσέα. Γεια σου, Γουόνκα. Όχι, αυτή η πόρτα αποδείχθηκε ότι είναι νέα παγίδα. Μα τι ύπουλος που είναι ο Γουόνκα. Τι να κάνουμε? Κοίτα. Αυτά είναι τσούπα τσούπς. Για να δω. Αυτό είναι πολύ αιχμηρό. Μπορώ να κοπανίσω τις σανίδες και να ανοίξουμε την πόρτα. Ναι, Οδυσσέα, είσαι ιδιοφυΐα. Κοίτα, δεν έσπασε καν. Θέλω κι εγώ ένα τσούπα τσούπς. Ωραία, ώρα να φύγουμε. Κοίτα, σπάει η πόρτα, πετυχαίνει. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Μ' αρέσει, ξεδίνεις και τα νεύρα σου. Έλα, λίγο ακόμα έμεινε. Κοίτα, φαίνεται η ελευθερία μας απ' έξω. Ναι. Όχι, Οδυσσέα. Νομίζατε ότι θα μου ξεφεύγατε? Νομίζατε. Σε παρακαλώ, άσε με. Πρέπει να σκεφτώ κάτι. Ορίστε το τσούπα τσούπς. Πάρε, Γουόνκα. Μαμάκα μου. Αυτό παραλίγο να με χτυπήσει. Δεν με πέτυχες. Αουτς. Όχι, παιδιά, σας παρακαλώ. Μην με μετατρέψετε σε σοκολάτα. Αυτό ακριβώς σκεφτόμαστε να κάνουμε. Ορίστε. Μα την νόστιμη σοκολάτα που βγήκε από τον Willy Wonka. Ναι, είναι πεντανόστιμη. Οδυσσέα, θέλεις να του σφίξεις το χέρι? Να προλάβω το λεωφορείο. Σταμάτα, περίμενε. Τρέχω. Σταματήστε. Πού είναι η Μπρίτνη? Θα αργήσουμε στο σχολείο. Είμαι εδώ. Οχ, είσαι καλά? Ναι, οδηγία, χαίρομαι που σε βλέπω. Άργησες, θα πας όρθια. Μπορείτε να μειώσετε την ταχύτητα? Βάφω τα χείλη μου. Όχι. Τώρα μοιάζω με Τζόκερ. Δεν κοιμάμαι. Γεια σας. Φύγε από τη μέση, θα σε πατήσω. Σταματήστε το λεωφορείο, δεν βλέπετε τη γιαγιά να περνάει? Γεια σας, μπορούμε να μπούμε? Το σχολικό λεωφορείο είναι μόνο για τα παιδιά. Πάντα συνοδεύω τον εγγονό μου στο σχολείο. Εντάξει, γιαγιά, έλα μέσα. Γιαγιάκα, εδώ είμαι. Έπιασες μια θέση για τη γιαγιά, μπράβο γλυκιά μου. Και τι θα γίνει με μένα, θα στριμωχθώ. Θα χωρέσουμε όλοι. Φάε γλυκιά μου. Πως κουνιέται το λεωφορείο. Θα μιλήσω με τον οδηγό, δεν γίνεται αυτό. Η γιαγιά θα οδηγήσει το λεωφορείο πιο πέρα. Καλή όρεξη. Θέλεις να τα πας καλά, κάν το μόνος σου. Κορίτσια, κοιτάξτε, είναι ο Spider-Man. Χαιρετισμός, κυρίες μου. Ποιος χρειάζεται τη βοήθεια μου? Πω, τι όμορφος. Δεν μπορώ, τρελαίνομαι. Πρέπει να πάμε σχολείο, γεια σου. Θα πάω μαζί σας. Όχι, ο ιστός μου έσπασε και το λεωφορείο έφυγε. Πώς να πάω σχολείο? Καμιά ιδέα?
Σκέψου. Α, το επόμενο λεωφορείο! Γεια σας, είμαι ο Spider-Man, πάω σχολείο. Αυτό το λεωφορείο είναι μόνο για μαθητές, χωρίς υπερήρωες. Είπα όχι! Σταματήστε! Προσεκτικά από το παράθυρο. Είπα όχι σημαίνει όχι. Νομίζεις ότι είμαι ηλίθιος? Τότε θα ανέβω πάνω. Ναι. Δεν θα φύγεις από μένα, Κιά! Παθαίνω ναυτία στο λεωφορείο. Όχι. Θέλω να κάνω εμετό. Κι εγώ. Κορίτσια, βοήθεια, δεν είμαι καλά. Κι εγώ. Οδηγέ, σταμάτα το λεωφορείο, πάω να κάνω εμετό. Κι εγώ. Κάποιος άνοιξε το παράθυρο γρήγορα. Δεν αναγνωρίζω αυτή την περιοχή. Ποιος είναι εκεί? Γεια σου, οδηγέ. Ήρθε η ώρα για το πράγμα και εμένα να πάμε σχολείο. Πράγμα, πες γεια σου στον οδηγό. Εντάξει, Wednesday, πέρνα. Μη με τρομάζεις άλλο έτσι, παραλίγο να σε πατήσω. Εγώ παραλίγο να σε πατήσω. Πού θα καθίσουμε, πράγμα? Πλάκα έχει. Αυτό είναι το μόνο που μπορείς να κάνεις. Τι θα έλεγες να χορέψω με την κούκλα βουντού μου? Τι συμβαίνει με τα χέρια μου? Βοήθεια! Δεν είμαι υπεύθυνος για τον εαυτό μου. Όχι! Ζητώ συγγνώμη, δεν φταίω εγώ. Όχι! Τεντ, άσε με, οδηγό! Τι φρίκι! Έχει πλάκα. Γεια σε όλους συνδρομητές μου, Μπρίτνη εδώ και σήμερα σας δείχνω το σχολικό μας λεωφορείο. Αυτός είναι ο οδηγός μας. Είναι κάτι κουμπιά και ένα ωραίο τιμόνι. Κοιτάξτε! Μην το αγγίζεις, κάτσε! Επιτέλους γαλήνη και ησυχία. Τι συμβαίνει εκεί? Πάρτι, χόρεψτε όλοι! Πάρτι! Και δεν είμαι καλεσμένος! Τι ωραία που περνάμε! Ναι, τέλεια! Σούπερ! Τι είναι βρε παιδιά? Ποιος οδηγεί το λεωφορείο αν είστε μαζί μας? Αναπαύσου εν ειρήνη, φίλε. Αυτό ήταν το 10ο λεωφορείο μου. Ναι, λυπάμαι. Λεωφορείο, σταμάτα! Έλα τώρα. Πόσο ενδιαφέρον! Μα πόσο να περιμένω? Φύγαμε! Γιατί σταματήσαμε στη μέση του δάσους? Έχετε πρόβλημα? Τελείωσε η βενζίνη. Τι να πω, καταστροφή! Μη φοβάσαι, ξέρω τι να κάνω. Σοβαρά? Για να φτιάξουμε τη βενζίνη πρέπει να αναμίξουμε μερικά στοιχεία και να ρίξουμε όλα στη δεξαμενή. Ορίστε, έτοιμο! Δεν νομίζω ότι θα λειτουργήσει, αλλά αξίζει να το δοκιμάσουμε. Wow! Πω! Τι γίνεται? Κρατηθείτε, παιδιά! Wow! Είμαστε στο διάστημα!
ονειρευόμουν αυτό. Τι όμορφα που είναι. Πώς φτάσαμε ως εδώ? Είμαι σε μηδενική βαρύτητα. Wow! Έχουμε μετατραπεί σε μετεωρίτη. Ας επιστρέφουμε στη γη. Πω. Νομίζω είμαι εντάξει. Ω, Τζες, εσύ το έκανες. Ναι, σας άρεσε? Κοίτα τι βρήκα. Σου αρέσει, Ναι, μου τα έδειξες ήδη. Τα έχω δει. Ξέρω τι θα σου αρέσει. Είναι πραγματικό Pokéball. Ναι, κοίτα. Όχι. Γεια σε όλους, πίκα. Πικατσού, καλύτερα μπες μέσα πριν σε δει ο οδηγός. Πίκα, ποτέ. Το διασκεδάζω εδώ. Χαίρομαι που σε γνώρισα, οδηγέ με Πικατσού. Μη με ενοχλείς, οδηγάω. Έτσι. Τώρα θα μάθεις τη δύναμή μου. Βοήθεια! Τι έχω κάνει? Έτσι σας πάει καλύτερα. Συγγνώμη, οδηγέ, θα τα φτιάξω όλα τώρα. Λιάχ, τι βρώμα. Δεν μπορώ να αναπνεύσω, βοήθεια, δεν μπορώ άλλο. Παιδιά, τι γίνεται? Εντάξει, δεν έχω πληθεί εδώ και 2 μέρες, σιγά. Αυτή λοιπόν βρωμάει. Όλοι είναι κάπως περίεργοι σήμερα. Εγώ δεν νιώθω τίποτα. Καθαρός αέρας. Πνίγομαι. Βοήθεια. Βοήθεια. Πρέπει να κάνω κάτι επειγόντως. Μάντι, ήρθε η ώρα να βγεις έξω. Δεν είναι η στάση μου, αλλά εντάξει. Το λεωφορείο είναι εκτός ελέγχου, βοήθεια! Αυτό θα γίνει αν μπω στο λεωφορείο. Έλα βρε, μη φοβάσαι, Τζες, θα έχει πλάκα, θα σου αρέσει. Μάνα μου, κοντεύουμε να τρακάρουμε. Πρέπει να δέσουμε τις ζώνες μας για να επιζήσουμε από το ατύχημα. Μία ζώνη όμως δεν είναι αρκετή. Τι γίνεται αν κυλήσουμε? Χρειάζομαι επειγόντως κράνος και αεροσάκους. Και τώρα έχω την ευκαιρία να επιβιώσω. Φτάσαμε χωρίς επεισόδια. Ναι, ωραία παιδιά. Περιμένετε. Δεν μπορώ να ξεκουμποθώ. Γεια σας παιδιά, πώς είστε? Είναι μόνο εγώ ή έχει ψυγείο αντί για σακίδιο? Πεινάω. Ήρθε η ώρα για ένα σνακ. Ευτυχώς τα πήρα όλα μαζί μου. Μαλτίζερς, Σνίκερς, Φάντα, όλα είναι πολύ νόστιμα. Αλλά δεν χόρτασα. Βλέπω ένα γλυφιτζούρι. Ακριβώς ό,τι χρειάζομαι. Και το μαλλί της γριάς. Συγγνώμη, Σον. Δώσ' μου πίσω το popcorn μου. Τι άρωμα είναι αυτό? Ο οδηγός τρώει σάντουιτς. Θέλω κι εγώ. Ελπίζω δεν θα πει όχι. Τι? Έλα τώρα, δώσ' μου πίσω το σάντουιτς μου. Έκανα οικονομία για 1 μήνα. Αυτά τα παιδιά. Σήμερα δεν μπορούσα
μπορούσα να σηκωθώ από το κρεβάτι, αλλά έπρεπε να πάω σχολείο. Αποφάσισα να κοιμηθώ στο δρόμο. Εντάξει. Τι ωραίο όνειρο. Φτάσαμε, όλοι φεύγουν. Ναι, τα μαθήματα τελείωσαν. Πάμε να παίξουμε κονσόλα στο σπίτι. Αντίο σε όλους, καλή σας μέρα. Εγώ θα κοιμηθώ. Έχω κάνει το πρώτο σχέδιο. Θέλω ένα γλυκό ντόνατ. Θα γίνει. Σίγουρα. Πολύ εύκολο. Θα φτιάξω χρωματιστά ντόνατς από πολύχρωμη ζύμη. Θα βγει απίστευτο νόστιμο και όμορφο. Θα στύψω ροζ, κίτρινη, μπλε και πράσινη ζύμη. Το κλείνω και περιμένω να ψηθεί. Τι καλό κορίτσι που είσαι. Είναι έτοιμο. Γιαγιά, έχεις δίκιο. Θα τα βάλω στο πιάτο σε σχήμα χαμογελαστό πρόσωπο. Απάνω θα ρίξω χρωματιστά πασπαλίσματα. Απλά πρώτα πρέπει να ανοίξω το βάζο. Τι συνέβη? Έλα. Τώρα τα χρωματιστά ψεκάσματά σου είναι πάνω μου. Με συγχωρείτε, δεν το ήθελα. Όχι, όλα τα πασπαλίσματα έχουν φύγει. Τι να κάνω? Wow, είμαι τόσο τυχερή. Έπεσαν σε ντόνατς. Τέλεια. Και τα δικά μου ντόνατς είναι έτοιμα. Τώρα τα βάζω στο πιάτο. Τα πασπαλίζω με ζάχαρη άχνη από πάνω. Η μαμά μου πάντα τα έφτιαχνε με αυτόν τον τρόπο όταν ήμουν παιδί. Τι ομορφιά. Βγήκε τέλειο. Πώς σας φαίνεται, κορίτσια? Πολύ βαρετό. Εδώ έχω μαύρα ντόνατς. Όχι, δεν κάηκαν. Είναι τέτοια η ζύμη. Τα ντόνατς είναι πολύ νόστιμα. Τώρα θα τα διακοσμήσω με κόκκινο γλάσο. Δεν θα αρνιόμουν εγώ τόσο τρομακτικά και όμορφα ντόνατς. Ο τέλειος συνδυασμός χρωμάτων. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Θα βάλω λίγη κρέμα βανίλιας από πάνω, λες και είναι μια λουδάκια. Και θα τα διακοσμήσω με σιρόπι φράουλας. Πράγμα, χρειάζομαι ένα μπολ. Ευχαριστώ. Ρίχνω το σιρόπι φράουλας στο μπολ. Νομίζω είναι αρκετό. Μένει να τραβήξω το σιρόπι στις σύριγγες. Έχω μια ιδέα για φάρσα στη γιαγιά. Τι είναι, γλυκιά μου? Γιατί τρομάζεις έτσι τη γιαγιά? Είναι σιρόπι φράουλας, ηρέμησε. Θα το ρίξω πάνω από τα ντόνατς για να γίνουν ακόμα πιο νόστιμα. Θα βάλω μερικές σύριγγες με σιρόπι στα ντόνατς ώστε η μικρή να το προσθέσει μόνη της. Τα έχω όλα έτοιμα. Μπορείς να το γευτείς. Είναι εγκέφαλος και αίμα. Τρομακτικό. Θα δοκιμάσω ένα. Είναι σιρόπι και ντόνατ. Νόστιμο. Έχει και εδώ σιρόπι φράουλας. Για να δω. Ναι, έτσι είναι. Ωραίο, είμαι ευχαριστημένη. Είναι η σειρά αυτών των χαριτωμένων ντόνατς. Λοιπόν, έτσι και έτσι, γιαγιά. Κρίμα. Wow, δεν έχω ξαναδεί τέτοια ντόνατς με ουράνιο τόξο. Θέλω να το δοκιμάσω. Είναι απίστευτα νόστιμο. Είναι πολύ δύσκολο να επιλέξω και τι. Θα το επιλέξω τυχαία. Η Wednesday κέρδισε. Ναι, η νίκη είναι δική μου. Ζηλέψτε με. Μωρό μου, δώσε πίσω στη γιαγιά τα γυαλιά. Τη ζωγράφισε η Κέιτ. Θέλω ένα κοκτέιλ. Φτιάξτε το. Βέβαια. Σούπερ, αδελφή. Θα στο ετοιμάσω. Έχω μια ωραία φόρμα. Θα βάλω μέσα τις καραμέλες Toxic Waste. Είναι απίστευτα ξινές και πολύχρωμες. Τώρα θα τις βάλω στο φούρνο για να λιώσουν οι καραμέλες. Μετά θα σκληρύνουν και θα έχω καραμελένια ποτήρια. Ωραίο το σκέφτηκα, Τα βγάζω τώρα.
Δεν μπορώ να τα βγάλω από τη φόρμα. Ένιτ, βγάλε τα γάντια. Προσπάθησε ξανά. Σε ευχαριστώ, γιαγιά. Τώρα σίγουρα θα γίνει. Πολύ όμορφα ποτήρια. Τώρα θα τα γεμίσω με Skittles. Θα τακτοποιήσω τα Skittles ανά χρώμα. Δεν μπορώ να αντισταθώ στο να φάω ένα γλυκάκι. Λοιπόν, πού σταμάτησα? Μεταφέρω τις καραμέλες στα ποτήρια. Τώρα βάζω το Sprite. Γιατί δεν ανοίγουν ποτέ τα κουτάκια μου? Βέβαια, θα το ανοίξω με μια φουρκέτα. Λοιπόν, έλα. Όχι, δεν έπρεπε να κουνήσω το κουτάκι πριν. Δεν πειράζει, μου έχει μείνει λίγο. Τώρα το ρίχνω στα ποτήρια. Ωραία, θα τα διακοσμήσω με σαντιγί και νέρτς. Πόσο όμορφο και λαμπερό. Βάζω και ζαχαρένιο ουράνιο τόξο και είναι έτοιμα. Είμαι περήφανη για σένα. Τώρα είναι η σειρά μου. Θα φτιάξω στην Gate smoothie λαχανικών, ντομάτα, αγκούρι, μερικά καρότα και το μυστικό μου συστατικό σέλινο. Θα ανακατέψω τα πάντα στο blender. Τι όμορφο πράσινο χρώμα. Και το πιο σημαντικό, όλα είναι φυτικά. Το βάζω στο ποτήρι, το στολίζω με ένα φύλλο σέλινο. Ένιτ, μύρισέ το. Γιαγιά, είναι σούπερ. Λυπάμαι την Gate. Έχω ετοιμάσει ένα ποτήρι για το κοκτέιλ μου. Το Sprite είναι μπανάλ. Έχω το δικό μου μοναδικό ποτό. Το έκανα εντελώς μόνη μου. Το βάζω στο ποτήρι. Πράγμα, χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Μπορείς να αποσπάσεις την Ένιτ? Έλα, σε εμπιστεύομαι. Τι νόστιμη σαντιγί! Ποιος με γαργαλάει! Σταμάτα! Γαργαλία με! Θα διακοσμήσω το κοκτέιλ μου με τη σαντιγί. Νυχτερίδα, άντε χάσου. Εντάξει, θα σε πιάσω τώρα. Όπα, αυτό είναι. Είσαι παγιδευμένη. Προσγειώθηκε ακριβώς το κοκτέιλ μου. Βάζω το καλαμάκι. Μπορείς να δοκιμάσεις. Μπράβο, Wednesday! Γιαγιά, ξύπνα! Wow, όλα φαίνονται νόστιμα. Θα ξεκινήσω με αυτό. Τι γίνεται με μένα? Έχω περίεργες αισθήσεις. Δεν θέλω να το πιω άλλο. Τι είναι εδώ? Τα χόρτα είναι χάλια. Δεν μου αρέσει αυτό. Τι άσχημο κοκτέιλ. Είναι από λαχανικά χάλια. Αυτά τα κοκτέιλάκια φαίνονται διασκεδαστικά. Ουράνιο τόξο ζαχαρωτό, νόστιμο και σαντιγί. Και το κοκτέιλ είναι υπέροχο. Είναι η νίκη. Κέρδισα! Ευχαριστώ! Συγγνώμη, αλλά η Kate τελειώνει τη ζωγραφιά. Ναι, έτοιμη. Θέλω μακαρονάδα. Εντάξει. Μακαρόνια, εντάξει. Έχω καταλάβει τι θα μαγειρέψω. Βάζω τα σκουλίκια στο πιάτο. Τι εφιάλτης! Ένιτ, πάρτα από εδώ! Καηδία! Μου κατέστρεψε στο πιάτο. Θα σας μάθω πώς να μαγειρεύετε. Πρέπει να ανάψετε τη σόμπα έτσι ώστε το νερό θα αρχίζει να βράσει. Βάζουμε μακαρόνια εκεί, Ένιτ, έλα. Εντάξει, αυτό το σπαγκέτι είναι τόσο βαρετό. Έχω μια ιδέα. Θα κάνω... χρωματιστή ζύμη. Ένιτ, μπορείς να μαγειρέψεις προσεκτικά. Έχω το αλεύρι σου παντού. Πράγμα, καθαρισέ με τώρα. Συγγνώμη, Wednesday, δεν το έκανα επίτηδες. Απλά μου μπήκε το αλεύρι στη μύτη. Θα ρίξω το αλεύρι στη σανίδα. Στη συνέχεια κάνω μία τρύπα. Σπάω μερικά αυγά εδώ. Ωραία, και ανακατεύω τα πάντα. Η ζύμη είναι έτοιμη. Τώρα τσιμπάω μικρά κομματάκια και σχηματίζω σβόλους ζύμης. Το πιο ενδιαφέρον πράγμα είναι να πάρω βαφές διαφορετικών χρωμάτων και να τις τάξω σε κάθε κομμάτι ζύμης. Θα έχω όμορφα νούντλς ουράνιο τόξο. Τώρα ανοίγω τη ζύμη και κόβω τα μακαρόνια. Τι λαμπερή μακαρονάδα έφτιαξα, σούπερ! Μεταφέρω τα μακαρόνια στην κατσαρόλα με βραστό νερό. Τα μακαρόνια μου είναι έτοιμα. Δεν βλέπω τίποτα, τα γυαλιά μου θολώνουν. Πού είναι το κέτσαπ?
Το βρήκα, το πιέζω. Γιαγιά, πρέπει να ανοίξουμε το μπουκάλι. Τώρα πιέσε. Σε ευχαριστώ, μωρό μου. Όχι, τι φρίκι. Γιαγιά, κράτα τη χαρτοπετσέτα. Ευχαριστώ και πάλι. Επιτέλους τα βλέπω όλα. Στίβω το κέτσο πάνω στα μακαρόνια και τέλος. Βγήκε πολύ ωραίο. Θα σας δείξω τι είναι πραγματικά ωραίο. Βάζω τα μακαρόνια στο πιάτο. Πράγμα, χρειάζομαι μελάνι σουπιάς. Σε ευχαριστώ. Στίβω το μελάνι πάνω στα μακαρόνια. Μαύρισαν. Ωραία. Τώρα βάζω κέτσαπ από πάνω. Και το στολίζω με μάτια. Αληθινά μάτια. Θα το ήθελα, αλλά όχι, είναι ζελεδάκια. Βάζω μερικά. Έτοιμο. Νομίζω η Κέι θα εκτιμήσει τα μακαρόνια μου. Μωρό μου, τι κάνεις? Τα μακαρόνια μου είναι έτοιμα. Τα βάζω στο πιάτο και ορίστε. Καλό κορίτσι, Κέι, καλή όρεξη. Η Wednesday με εξέπληξε ως συνήθως. Μαύρη μακαρονάδα με μάτια. Εντάξει, θα τη δοκιμάσω. Χάλιο. Συγγνώμη, Wednesday, βγήκε κακό. Τώρα θα δοκιμάσω αυτά τα μακαρόνια. Πάντα αναγνωρίζω τα ζυμαρικά της γιαγιάς. Νόστιμο. Σε ευχαριστώ, εγγονή. Wow, είναι μακαρόνια ουράνιο τόξο. Θα τα δοκιμάσω. Πέτα νόστιμο. Είμαι έτοιμη να φάω τα πάντα. Αυτά τα μακαρόνια νικάνε. Λοιπόν, λιγάκι ακόμα. Εδώ, το ζωγράφισα. Θέλω να μου φτιάξετε μια σαλάτα. Σούπερ. Είναι πολύ απλό. Η γιαγιά έχει δίκιο. Εύκολο. Θα ξεκινήσω. Χρειάζομαι μαρούλι. Θα το σκίσω πάνω στο πιάτο έτσι. Παίρνω τώρα το στήθος κοτόπουλου. Το έχω ήδη βράσει. Θα το κόψω σε μικρά τετράγωνα. Τα βάζω στη σαλάτα. Μένει να προσθέσω τις φρυγανίες. Τις έφτιαξα μόνη μου. Πολύ νόστιμες είναι. Σχεδόν ξέχασα, χρειάζομαι τυρί. Τρίβω το τυρί. Αρκετά. Η σαλάτα είναι έτοιμη. Έχω τόσα πολλά λαχανικά, αλλά πρέπει να κάνω κάτι ενδιαφέρον με αυτά. Αρχικά κόβω τα λαχανικά σε μικρά κομμάτια. Έτσι. Και επίσης θα κόψω τυρί. Είναι νόστιμο. Για να κάνω τη σαλάτα μου όχι μόνο νόστιμη αλλά και όμορφη, θα κόψω λουλούδια από λαχανικά και τυρί. Κοιτάξτε πόσο όμορφο βγαίνει. Είμαι ευχαριστημένη. Βάζω τα λουλούδια σε σουβλάκια. Μπαίνουν σε ένα βάζο και είναι έτοιμα. Τι ομορφιά που έφτιαξα. Ένι, να σου δείξω τι σημαίνει ομορφιά και νοστιμιά. Θεέ μου, Wednesday, αυτό το μαχαίρι είναι πολύ μεγάλο για σένα. Δεν συμφωνώ, είναι σωστό για μένα. Κόβω ανελαίητα ένα μέρος της πιπεριάς. Τώρα παίρνω μαρούλι. Το κόβω σε μικρά κομμάτια. Το βάζω στην πιπεριά. Παίρνω ένα αγγούρι. Κόβω λεπτές φέτες με έναν αποφλιωτή λαχανικών. Τέλειο. Θα είναι η γλώσσα. Τώρα χρειάζομαι υγιές. Τις βάζω σε οδοντογλυφίδες. Και τις βάζω στην πιπεριά. Είναι μάτια. Πόσο τρομερά όμορφη βγήκε η σαλάτα μου. Κέι, μπορείς να δοκιμάσεις. Θα το αξιολογήσω τώρα. Wow, είναι βάζα με λουλούδια ή μια σαλάτα. Θα το δοκιμάσω. Λαχανικό, δεν είναι νόστιμο. Αλλά αυτή η σαλάτα φαίνεται λαχταριστή. Έχει και κοτόπουλο και τυρί. Για να δοκιμάσω. Μου αρέσει. Του δίνω 1.000.000 like. Σούπερ. Ήξερα ότι θα της αρέσει. Wow, είναι ένα φυτικό τέρας. Από τι είναι φτιαγμένα αυτά τα μάτια? Yes, biag, δεν τις αντέχω. Η γιαγιά έφτιαξε την καλύτερη σαλάτα. Επιτέλους κέρδισα, ζήτω. Για μια τέτοια περίσταση, ο σεφ έχει μια υπέροχη ιδέα. Τι λέτε για ένα συντριβάνι με Skittles? Πάμε! Wow, μπράβο, σεφ! Τι κάνετε?
Αυτή τη στιγμή μπροστά στα μάτια σας αυτό το συντριβάνι θα γεμίσει Skittles, που σημαίνει ότι θα γίνει ουράνιο τόξο και πολύ γλυκό. Μένει να λιώσω τα γλυκά χρησιμοποιώντας αυτούς τους ισχυρούς καυστήρες. Τι ομορφιά! Βουαλά, κυρία μου! Γιάγια, χρειάζεται κάτι τέτοιο επειγόντως. Πού ανάβει? Ωραία. Μάνα μου, συγγνώμη, σεφ, αυτό το καπέλο σου πάει. Ευχαριστώ, γιαγιάκα. Σήμερα δίνω πόνο. Λοιπόν, θα λιώσω τη σοκολάτα μου, αλλιώς η εγγονή μου θα πεινάσει. Ένα συντριβάνι τσίχλας είναι πολύ πιο ωραίο από ένα συντριβάνι σοκολάτας. Η μικρή σίγουρα δεν έχει γευτεί κάτι τέτοιο. Τι είναι αυτό, μου έχει μείνει χουμπαμπούμπα με καυτερή πιπεριά. Δεν είναι επικίνδυνο για τη μικρή? Δεν ξέρω, πρέπει να το δοκιμάσω. Φαίνεται μια χαρά. Οχ, πόσο πικάντικο! Ήταν δυνατό. Έλειωσα την τσίχλα μου στο συντριβάνι, σούπερ. Όλα είναι έτοιμα, γλυκιά μου. Wow, μπράβο σας. Επιτέλους μπορώ να γευτώ το ντόνατ σοκολάτας μου. Τι ομορφιά! Wow, αυτό δεν είναι καθόλου σοκολάτα, αλλά τσίχλα. Cool! Έχω μια φούσκα. Πλάκα έχει. Έρχεται το συντριβάνι σοκολάτας. Θα βοτήξω το ντόνατ μέσα. Είναι πολύ νόστιμο. Το λατρεύω και ανυπομονώ να δοκιμάσω αυτό το συντριβάνι ουράνιο τόξο. Πόσο όμορφα λαμπυρίζει. Wow, μου θυμίζει Skittles. Είναι τα αγαπημένα μου ζαχαρωτά. Θέλω κι άλλο. Και θα πιω αυτό το συντριβάνι κατευθείαν από το καλαμάκι. Wow, απίστευτα νόστιμο. Ο σεφ κερδίζει. Ναι, merci beaucoup. Το καπέλο μου, βρε γιαγιά, μα τι έκανες? Νιώθω άβολα. Και τώρα θέλω πίτσα. Μάλιστα. Εντάξει. Πίτσα, έχω μια ιδέα. Μπορώ να τηγανίσω τη ζύμη στη βαθιέρα, να προσθέσω κέτσαπ, πολύ σαλάμι και τυρί και θα είναι πολύ νόστιμο. Μίνι πίτσα θα έχω. Λαμπρό, σωστά? Εγώ θα βάλω μπρόκολο στην πίτσα μου για να την κάνω όχι μόνο νόστιμη αλλά και υγιεινή. Τι ομορφιά κάνει η γιαγιά. Ξέχασα τελείως το τυρί και δεν έχω καν τρίφτη. Έχω όμως εξαιρετικό κοφτερό σαγόνι. Σπάω πάντα ξηρούς καρπούς με αυτό, που σημαίνει ότι μπορώ να τρίψω και τυρί. Τέλεια, όλα είναι έτοιμα και το σαγόνι στη θέση του. Μένει να ψήσω την πίτσα και να περιμένω λίγο. Θα ροδίσει. Φούρνος, χρονόμετρο. Για να φτιάξω μια υπέροχη πίτσα παραγγέλνω πεπερόνι απευθείας από την Ιταλία. Τα υπόλοιπα είναι θέματα αξιοτεχνίας. Μπράβο, σεφ, δεν σταματάς να μας εκπλήσεις. Η βάφλα μου! Παραλίγο να καεί. Τη γλίτωσα. Τη θυμήθηκα εγκαίρως. Ήρθε η ώρα να τη βάλω στο πιάτο, ζεματάει. Λοιπόν, θα ρίξω περισσότερες σάλτσες απάνω. Θα είναι μουστάρδα και κέτσαπ. Τέλεια! Σούπερ! Μπορώ να κοιτάζω την πίτσα μου για πάντα. Άγια πεπερόνια! Ούψ! Είναι ζωντανός. Δεν ξέρω, σεφ, είσαι καλά? Μαμμα μία, τι εφιάλτης! Έρχεται, πεινώ! Σεφ, έχεις πλάκα. Καλή όρεξη. Για να δούμε τι έχουμε εδώ. Πώς ενδιαφέρον και...
Είναι σίγουρα η πίτσα του σεφ. Δεν θέλω να τη φάω καθόλου. Αλλά θα δοκιμάσω την πίτσα της γιαγιάς. Μη μου πείτε ότι έχει μπρόκολο εκεί μέσα. Τι αηδία, δεν το τρώω. Η πίτσα της αδελφής μυρίζει υπέροχα. Νομίζω ότι δεν έχει μπρόκολο. Ουα, τόσο πολύ τυρί. Το λατρεύω. Αδελφή, κέρδισες. Αλήθεια? Ναι, σε ευχαριστώ. Σας παρακαλώ, φτιάξτε μου pancakes. Εγώ είμαι μάστορας σε αυτό. Η γιαγιά έχει πάντα αλεύρι. Για να φτιάξω αυτή την νόστιμη ζύμη χρειάζομαι 400 γραμμάρια αλεύρι, ένα αυγουλάκι και λίγο φρέσκο γαλατάκι. Θα το ανακατέψω καλά για να μην μείνουν σβόλοι και θα ξεκινήσω να φτιάχνω pancakes. Θα τα φτιάξω σε σχήμα αρκούδας και θα προσθέσω γέμιση σοκολάτας. Αχ, τι ομορφιά! Είμαι σίγουρη ότι η εγγονή μου θα ενθουσιαστεί. Για να κάνω τη μύτη θα πάρω σαντιγί και θα προσθέσω μούρα. Γιαγιά, αυτό δεν είναι σοβαρό. Στις μέρες μας μπορείς να σχεδιάσεις οτιδήποτε από τη ζύμη, ακόμα και να φτιάξεις ένα ολόκληρο μπέργκερ. Για να κερδίσω στο challenge πρέπει να δείξω περισσότερη φαντασία. Το μπέργκερ μου χρειάζεται σάλτσα φράουλας ως κέτσαπ. Περφέκτο, όπως πάντα. Μάνα μου, πώς να κλείσω αυτό το πράγμα? Εγγονούλα, έλα θα σε βοηθήσω. Ορίστε. Γιαγιάκα, τι θα έκανα χωρίς εσένα? Πάρε την έτοιμη ζύμη, θα τη μοιραστώ μαζί σου. Σε ευχαριστώ, γιαγιά. Θα φτιάξω έναν αστείο μονόκερο από αυτά τα pancakes. Θα προσθέσω γλυκάκια και παγωτό. Και θα σχεδιάσω μια χέτη από κρέμα και χρωματιστή τρούφα. Έτοιμο, κοίτα, αδελφούλα. Ουα, τι ωραία! Κάνατε καλή προσπάθεια. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το μονόκερο. Φαίνεται όμορφος. Αλλά δεν μου αρέσει η γεύση. Τι χαριτωμένα αρκουδάκια. Είμαι σίγουρη ότι τα έφτιαξε η γιαγιά. Είναι πολύ ωραία και νόστιμα. Είμαι απόλυτα ευχαριστημένη. Να γλύψεις τα δάχτυλά σου, τέλεια! Μένει να δοκιμάσω το μπέργκερ του σεφ. Υπέροχο! Φοβερό! Αποφασίστηκε, νικάει η γιαγιά. Αλήθεια, σε ευχαριστώ μωρό μου.